κυκλοφόρησαν τα προπολεμικά δημοτικά σε 10 CD από την αθηναϊκή δισκογραφική. 200 παραδοσιακά τραγούδια στις αυθεντικές εκτελέσεις. Τραγουδούν οι βετεράνοι Γιώργος Παπασιδέρης, Γεωργία Μητάκη, Κώστας Ρούπουνας, Δημήτρης Αραπάκης, Ρόζα Εσκενάζη, Ρίτα Αμπατζή, Μαρίκα Παπαγίκα, Δημήτρης Περδικόπουλος, Μιχάλης Καλέργης, Σεραφείμ Γεροφεοδόρου, Γιάννης Κούρος, Γιώργος Μεϊντανάς, Γιώργος Νάκος, Αντώνης Δαλκάς και ο Σωτήρης Στασινόπουλος. 200 ιστορικές ηχογραφήσεις στην Ελλάδα και την Αμερική στην καταπληκτική τιμή των 40 ευρώ από την αθηναϊκή δισκογραφική. Τηλέφωνο παραγγελιών 210 52 27 798. Προσοχή, δεν πωλείται στα καταστήματα. Μία ακόμη προσφορά. Τα παραδοσιακά μικρασιάτικα σε 8 CD από την αθηναϊκή δισκογραφική. 100 τραγούδια της Μύρνης και της πόλης στην καταπληκτική τιμή των 35 ευρώ. Τηλέφωνο παραγγελιών 210 52 27 798. Τα αστέρια του Αιγαίου σε 4 CD από την αθηναϊκή δισκογραφική. Τραγουδούν Μανώλης Κονδύλης, Βαγγέλης Κονιτόπουλος, Μανώλης Μπαρμπεράκης, Ελένη Λεγάκη, Μαρία Σκουλά, Γιούλα Σφυρόερα, Μαρία Νομικού, Λέτα Κορέ, Νίκη Κουκουλάρη και άλλοι μεγάλοι καλλιτέχνες. 50 νησιώτικα τραγούδια με την επιμέλεια του Στάθη Κουκουλάρη στην καταπληκτική τιμή των 28 ευρώ από την αθηναϊκή δισκογραφική. Τηλέφωνο παραγγελιών 210 52 27 798. Μία ακόμη προσφορά. Τα λαϊκορεμπέτικα του 50 σε 10 συλλεκτικά CD από την αθηναϊκή δισκογραφική. Τραγουδούν Τσαουσάκης, Μπέλου, Καζατζίδης, Μπιθικότσης, Περπινιάδης, Ζαγορέος, Αγγελόπουλος, Γαβαλάς, Γκρέι και η Γιώτα Λίδια. 200 λαϊκά της δεκαετίας του 50 στην καταπληκτική τιμή των 40 ευρώ από την αθηναϊκή δισκογραφική. Τηλέφωνο παραγγελιών 210 52 27 798. Ξέρω δεν την άκουσα και πήρα αυτήν παγάπησα. Μα πέστε της πως ξεψυχά απόψε το παιδί της. Επίσης, τα ρεμπέτικα του γραμμοφώνου σε 10 CD από την αθηναϊκή δισκογραφική. 220 αυθεντικές εκτελέσεις από τη μεγάλη του ρεμπέτικου σχολή. Τραγουδούν Κώστας Νουρός, Αντώνης Δαλκάς, Βαγγέλης Παπάζογλου, Ρόζα Εσκενάζη, Μάρκος Βαμβακάρης, Κώστας Ρούπουνας, Μίτσος Αραπάκης, Στελάκης Περπινιάδης, Ρίτα Αμπατζή, Γιώργος Μπάτης, Απόστολος Χατζηχρήστος, Στράτος Παγιουμτζής, Γιώργος Κάβουρας, Δημήτρης Μπαγιαντέρας και η Σοφία Καρύβαλη. 220 προπολεμικά ρεμπέτικα σε 10 CD στην καταπληκτική τιμή των 40 ευρώ από την αθηναϊκή δισκογραφική. Τηλέφωνο παραγγελιών 210 52 27 798. Επίσης, τα ρομαντικά του γραμμοφώνου σε 10 συλλεκτικά CD από την αθηναϊκή δισκογραφική. Τραγουδούν Θωμάκος, Επιτροπάκης, Δανάη, Κάκια Μένδρη, Λικιαρδοπούλου, Καραγιώργη, Βυσβάρδης, Νικολαίδου, Φιλιππόπουλος, Βέμπο, Γούναρης, Μαρούδας και ο Φώτης Πολυμέρης. 200 παλιά ελαφρά τραγούδια της χρυσής εποχής στις αυθεντικές εκτελέσεις στην καταπληκτική τιμή των 40 ευρώ από την αθηναϊκή δισκογραφική. Τηλέφωνο παραγγελιών 210 52 27 798.
Μεγάλη του Δημοτικού Τραγουδιού σε 10 CD από την Αθηναϊκή Δισκογραφική. Τραγουδούν Ζάχος, Κάβουρας, Σκαφίδας, Κωνσταντίνου, Κιτσάκης, Μπέλος, Πυργάκη, Κολυτήρη, Βέρα, Κοτρότσου, Δήμου, Βαρσαμάς, Τζαμάρας, Γαλμάνη, Χαλκιά, Πολυχρονοπούλου, Σαλτού και ο Γιάννης Μητρόπουλο. 200 παραδοσιακά τραγούδια στην καταπληκτική τιμή των 40 ευρώ από την Αθηναϊκή Δισκογραφική. Τηλέφωνο παραγγελιών 210 52 27 798.